the delivery. Well, the clearance half-hearted. Gives it a go. Bernardo Silva on target and an alert intervention. Oh, good vision. Bernardo Silva could take the lead. Brilliantly blocked. And it's in! They're back at... Cruyff. And he's gone and scored to level it. Cristiano Ronaldo. Well, he could run onto it here. He's gone and found the net! Brilliant piece of... Good tackle. Bernardo Silva. Oh, yes! He's going to be proud of that moment! What purity of strike! He'll have a go here. Oh, from miles out, he's done. Έχουμε πει κανένα πιθανότητα ακόμα. Σκέφτομαι. Ας να σκεφτώ. Yellow. Say hi to your sister. Say hi to your sister. You need it. Yes, yes, yes. Say hi to your sister. Yes, yes. Yes, I see, I see. Yes, yes. Yes, yes. Say hi to your sister. She sucks my cock. Yes, yes. Nice, nice. Ω! Έλα εδώ, έλα εδώ. Εμένα είπε. Ω! Μαλάκα, έλα. Ω, μοίρασα one dig στο short, one short. Short! Ω! Τρώμε, Τι κάνεις μαλάκα? Τι έπιασα. Esat, konuşamıyorsan yarrağımı yiyeceksin kardeşim. Chick fuck your mother, fuck your father, fuck your grandpa, fuck your chick fuck your grandmother. fucking black monkey. Fuck your fucking Блядь, great kurwa, grandmother. fucking Cisaro. Fuck your father Сибири in нахуй. the fuck your father in the fucking Purple, are you dead? Μαλάκα, πες μου ότι είδες τι έκανα Purple. Καλά, εντάξει. Ω! Κάνε το κλιπ. Είμαι κι εγώ, θα ηλίθιος. Ω! Nice! Γαμίσου. Κι άλλος, κι άλλος. Και suicide ένας. Του το κέρασα στο suicide. Κι άλλος είναι το mid. Μαλάκα. Έλα κλιπάκι. info guys please. One more, one more. Two more, two more, two more. Αχ, one more. Όχι, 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 όχι. Long. Άντε γαμίσου. Ω! Όχι ρε. Πρέπει να κάτσει όρθιος. Δεν κάτσει όρθιος. Όπα, ποιος πέταξε flash? Όχι εμείς. Ένα βίντεο του τέτοιου του Κάπρο θυμάμαι ρε. Έλα από μπανάνα είναι ρε. Που λέει τι στον Gaben, που λέει τι στον Gaben, πώς είναι αυτό το P90 εδώ. Α, ναι, ναι, το έχω θυμάμαι. Πόσο! Μαλάκες, είμαστε χαζίροι, είμαστε χαζί και οι τέσσερις. Πήγαινε, πήγαινε, πήγαινε. Τι κάνει μαλάκα, πόσα ξέρει. Και ο Θωμάς θα βρεθεί σε 1v1 κατάσταση τώρα στο μπανάνα πηγαίνει B. Φίλε, νιώθω ότι ο Θωμάς περπατάει με κάποιο βάρος μαλάκα. Τι ξέρω ρε φίλε. Ο Θωμάς πλαντάρει την πόπα μπροστά από το συντριβάνι σε σημείο που τον βλέπει.
Πήγαινε dark ρε μαλάκα, εκεί θα σε ήρθε από πίσω και σε κάνει knife. Αναποφάσιστος με την επιλογή όπλου του, παρόλο που έχει πιο ακριβό όπλο στο game. Ο αντίπαλος του. Παλιό. Μας αυτό 250 MS μαλάκα. μια μονοσφαίρα. Ενώ ο άλλος πηγαίνει προς Λοιπόν, τα πίσω. Πικάρει πάλι. Μπρο. παίξε χρόνο, είσαι 2 HP. Χρόνο, time. Πίσω σου ρε! Είσαι χαζός ρε μαλάκα. Στο αρχίζει όμως θα μας πετύχει μόνο τέτοιο. 10 δευτερόλεπτα, έχει diffuse kit. Αν δεν έχει δεν το προλάβε. Δεν έχει, δεν έχει. Το πήραμε, δεν το πιστεύω. Περίμενε, μπορεί και να το προλάβω. Το ήξερε ο Θωμάς αυτό. Όχι ρε μαλάκα. Πρόλαβε λέει. Α, δεν το ήξερε. Τους έγραψε AFK, οπότε μπορεί να έχουν πάει στο terrorist spawn. Terrorist spawn. Σίγουρα αυτό έχει γίνει. Λάγια, να φύγαμε. Κάνει ρε μαλάκα εκεί πέρα. Liar bitch. Πικάρε με το σκουπίδι. Ω! City with 2 AVPs, 2 AVP City. Περίμενε μπρο, το έχω. Ρε μπρο, δεν μπορώ με τα grenades μόνο. Κάνα. Σε τι πρόσεξε. Long. Απίστευτο flash, αυτό το κάνω κλιπάκι. Μην το βάρεις, θέλω να μου πεις απλά. Άμα μπουνε με νοιάζει, όχι άμα πικάρουνε. Είναι. Περίμενε. Τώρα. Δες. Δεν το πιστεύω ότι αστόχησα. Εντάξει. Στο παγιά σύρω. Δεν το πιστεύω. Εγώ στο είπα. Άγια, δες flash. Δεν θέλω να ακούσεις. Ω! Πριφάει ρε μαλάκα, έκανε πριφάει. Κάτσε το κάνω. Μου νομίζω. Δεν μπορώ να με κοιτά Ο αριστερά και τα Cycle δεν δεξιά. πήγες ρε σήμερα Gameathlon. Ω! Εδώ είναι! Δεν το πιστεύω. Έφαγε τον Άγια. Δεν το πιστεύω ότι έφαγε. Δεν ακούω Bro, το άμα δεν Cycle. Ναι, δεν σε έχει ακούσει, μην αγχώνεσαι. Κλάτσορ kick. Τρέχα ρε σαν όρκα, αφού σε έχει ακούσει. Ναι, μπράβο, δεν σε άκουσε με το στίκι. Καλά είναι και ο άλλος. Ο Χριστός! Ο Χριστός! Χειρότερο, τι είναι. Θέλω βοήθεια στο mid 100%. Έτσι, μπράβο. Κουτσόγλου. Θες να παίξουμε ένα παιχνίδι. Γιατί έχεις 9 kills και είσαι πρώτο-τελευταίος. Γιατί τα κλέβει όλα ρε μαλάκα. Όπ, EVP, Αντώνη, τρέχα. Έχει όπ μπροστά σου, πάρτο! Έλα, το πήρα. Μπράβο. Σας φύγω, βέβαια, ψηφτά HP. Okay, wait for them, T-spawn, okay. Listen to me. We all buy decoy, we throw it in long box and we go B. Trust me. Κουτζόγλου, κάνε το κλίφλου το προηγούμενο. Λοιπόν, θέλω... Ναι, στα μούτρα. Λοιπόν, με shift, για να μην κάνεις θόρυβο, πήγαινε σιγά. Αριστερά. Και πήγαινε από τη δεξιά μεριά του smoke. Μπράβο, από εκεί. Είσαι με crouch, πατά το control. Και shift μετά. Ωραία. Αριστερά, τον είδες. Μη σε δει. Από εκεί. Μπράβο. Περίμενε, μην το αφήσεις. Τώρα. Μπράβο ρε VR μεγάλε! Πάτα έψιλον. Μαλάκα VR είσαι ό,τι καλύτερο έχω δει στη ζωή μου ρε μαλάκα. Επειδή ο λόγος του χιούν. Λοιπόν, μη πεθάνει, θα σου πω. Καλή pomoc. Όχι. Καλά, κλιπάρα. Πού είναι? Repeat είναι ένας με όπ. Τώρα κάτσε να πούμε long λέει. Είχαμε ένα σπίτι. Φλικάρα, αλλά Γιώργη ήταν αυτή. Τώρα κάτσε όλος θα κάνει rotate, οπότε θα τον βρω. Μπορεί να είναι μέσα στο smoke εδώ. Είναι αυτό, Nova. Εγώ έχω προτιμώ Κοσμοτέ, όπως είπε και ο φίλος ότι στη... Why you categorize me for VR when I only rape 13 χρόνια. Το λέω Αλβανία. Όχι, μάντεψε. Πες το αλλά μάκερες. Θεσσαλονίκη, Αθήνα, Μπολόνια, Παρίσι, Προσπαθούσα να πάρω το smoke εγώ.
Makers Doom! Both sides, gang, shit, gang, both city spawn, idiot, блядь. Κλιπάρα. Βλακία, πιο πολλά βλακία. Ναι, καλά. Δώσ' Δεν το, παίζει. δώσ' το. Δεν υπάρχει Ψάχνω, περίπτωση. Δεν ψάχνω, υπάρχει περίπτωση. ψάχνω, ψάχνω. Θα κάνει πουσάκι, βραχάκης! Θα κάνει πουσάκι ο Θα κάνει πουσάκι. Το κάνω κλιπ αυτό. Το κάνω κλιπ. Ω! Το κάνω. Όχι! Κι άλλο, short. Τι λες! Ψέμα! Short! Very low. Και Μπράβο. long πρέπει να είναι ένας. Τι! Θέλω να το βουλώσεις. Τον έχω ακούσει. 7, 3, 5, 5, 6, 0, 8. Πλασάμα τώρα στο μεγάλη τύχη. Και λέει βγαίνει τώρα από τάνελ και σας τρώει όλους βάλε ο ένας. Μα από τάνελ θα βγει. Τι! Ω, έφαγα δύο ρε! Τι! Mid one, mid to B. Άγια δεξιά, άγια δεξιά. The window! Doors. Έρχομαι εγώ. Βλέπεις ρε φίλε, βλέπεις τώρα που στο υπηκείο δεν μπορώ να παίξω. Ναι, γιατί πριν. Καλά. Go together blue. Planting. Help me. Αυτό κάνω. Low as fuck. No wow. Μαλάκα τι τους έχω κάνει ρε. Έτσι μπράβο. Έτσι γαμάει ο window. Κι άλλο κλικ. Ποιο είναι το πιο cool τραγούδι που έχετε ακούσει? Όπα. Bro, I think I'm about to come. Don't do that again, please. Εντάξει, με την εφέση χάσαμε για πολύ έτσι. Όχι ρε bro, μέσα στο μάτς δεν ήμασταν. Ναι, αλλά χάσαμε για κάμπο στο τέλος. Ναι ρε bro, στην τελευταία περίοδο είσαι κοντά και κάνει μαλακία ο κάποιος. Ωραία. Top B. One top mid. Ω, σουβλάκι, παίρνετε το Bro, πάρω. you know Greek soup. Up, right. Ω, sorry. Дегенерат ебучий. You stay close position and watch. Shut the fuck up, your English is trash, just hack some more, dumbass. Fuck Why? your English. Use international language, Russian, please. What is this team? Your country next day. Bim bim bam bam. You You know? know what is орешник, блять, калибр. Είναι για τη σειρά ρε, οι άλλοι γνωρίζονται μεταξύ τους. Μα Δεν έχω βγάλει έξω. Πλε. Μη μάλλον, δεν ξέρω, απλά με Elevator! Αου, φλικάρα, έλα Γιώργη. Έλα Γιώργη. Κάνει το ίδιο πράγμα. Τον είδα. κάτω ανώσκοπο. I want to be white. I turn black. Δεν θα γίνεις ο Golden White. Αγαμίσου ρε. Καλά σε κάνει. Ρε μαλάκα! Mega shake. Άντε πουτάνες! Πουτάνες! Μίκα, καταφέραμε να μπούμε στο site και να μας φάνε 2 άτομα. Κυριολεκτικά 2 άτομα μας φάγανε. Ναι, εμένα με φάει με knife ρε μαλάκα. Ο πρώτο έχει 3 kills και πρέπει να ήταν με... Ήτανε Όχι. knives. Έλα, guys, can we kick blue, please? No, he's joking. No, I'm not.
Χριστός και Παναγία! Short. Πες μου το δες. Kill him, kill him. Nice reaction time, purple, I do everything. Καλά. Short, side. Oh, bro, I'm the best player in this game, I swear to God. Artık başkalarına sıkma amına koyayım. Bombayı niye almadın moruk? Short, okay. Mid, city. Oh. Baby. Έπιασα ίσως το καλύτερο shot της ζωής μου. Τι! Όχι, πάμε κανονικά. Μαλάκα, εντάξει. Τόση ώρα είσαι εκεί πέρα που τρώει εμένα. Ω Χριστός και Παναγία. Μόλις έπιασα απίστευτη. Το κάνω μην μπλοκάρει Λευτέρη, μην μπλοκάρεις. Αν και εσύ είμαι καλύτερος στο mid, αλλά δεν πρέπει. Πείτε μου κάνα info ρε παιδιά. In my country we call this the souvlaki. Base clear. Πήρα σουβλάκι με το EK, δεν το έχω κάνει ποτέ. Δεν έκανες. Λοιπόν, άμα δεν πάρω ένα μονότοπο για το Σικόλα, στο όνομα του Σικόλα, δεν ξέρω, κάτι πάει λάθος αυτό το μάτς. Bomb here, bomb catwalk. Wait, θα γαμίσω το σπίτι, wait. Καλά, εντάξει. Θα πατήσει αυτό το τζόγλο. Ωραία, όλοι πάμε B, όλοι. Ποιοι πάρει την grenade, ένα grenade. Όλοι πάμε B και πάρει την grenade και το πετάξετε σαν σκυλιά. Σαν σκυλιά θα κάνουμε. Όλοι B. Θωμά, έλα ρε μαλάκα B. Θωμάς μαλάκα, ο team player δεν θέλει να περάσει καλά. Λοιπόν, πετάξω σε 3, 2, 1, τώρα. Μου κάνεις γραμμένη πλάκα. Αξίζετε κακά πράγματα όλοι. Γάμισε τα μαλάκα, όλοι εκεί πέρα. Στο dust. Nice. Bro! Left yellow. Μαλάκα πάλι! Το Λουτσέσκου. Ζώντας θα φάει ο Ηλιόπουλος. Nice. Μαλάκα χέστηκα πάνω μου. Καλά, εντάξει. Πάντα του είναι να fucking γράφει στον πίνακα, να σκάει είτε με projector, κάτι πάει λάθος. What? Θέλω να βρούμε ένα άλλο game να παίζουμε, δηλαδή να αρχίσουμε να grindάρουμε σοβαρά πρωτάλα, δηλαδή να παίζουμε σοβαρά. Αλλά δεν ξέρω ρε φίλε πολύ. Μαλάκα, τι τον άλλο ρε μαλάκα, το κάνω replay αυτό. Info. Thank you! Το δες!
το εκεί μου έχει πάρει, το knife μου έχει πάρει φωτιά. Το βλέπεις. Δεν βλέπω. Ω! Σε σένα έχει μπαγκάρει. Καλά, αυτό είναι ηγετικό.